Καλησπέρα! Στο βίντεο αυτό θα σου μιλήσω για μια πάρα πολύ σημαντική τεχνική η οποία θα σε βοηθήσει να μετατρέψεις τον αρνητικό εσωτερικό διάλογο με το νου σου σε θετικό διάλογο. Και τώρα αυτή τη στιγμή μπορεί να αναρωτιέσαι, μα πώς θα το κάνω αυτό? Καταρχήν, πρώτα-πρώτα, χρειάζεται να αναγνωρίσεις τις αρνητικές σκέψεις οι οποίες περνούν από το μυαλό σου, τα αρνητικά σενάρια όπως λέμε που κάνει ο νους σου. Και πώς θα το κάνεις αυτό? Θα παρατηρήσεις, θα αναγνωρίσεις ότι αυτές οι αρνητικές σκέψεις παίζουν ουσιαστικά σαν ταινία στο μυαλό σου, είναι αιμονικές, έχουν κυριαρχήσει στο μυαλό σου και παίζουν σαν ταινία για κάποια λεπτά. Αυτές λοιπόν είναι οι αρνητικές σου σκέψεις, είναι οι σκέψεις οι οποίες ουσιαστικά δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Μπορείς λοιπόν, αναγνωρίζοντας ότι αυτές οι σκέψεις που έχεις στο μυαλό σου ότι είναι οι αρνητικές σου σκέψεις, μπορείς πολύ απλά να στείλεις ένα μήνυμα στο νου σου, ένα μήνυμα ότι ξέρεις πώς λειτουργεί ο νους σου, ότι ξέρεις ότι αυτές είναι οι αρνητικές σκέψεις, είναι τα αρνητικά σενάρια που κάνει ο νους σου. Και έτσι λοιπόν, θέτοντας στη συνέχεια το ερώτημα στον εαυτό σου αν αυτές οι σκέψεις στηρίζονται σε κάποιες ενδείξεις, σε κάποιες αποδείξεις, αν ισχύουν με λίγα λόγια, αν έχουν σχέση με την πραγματικότητα, έτσι θα μπορέσεις να αμφισβητήσεις αυτές λοιπόν τις αρνητικές σκέψεις και κατά αυτόν τον τρόπο θα έχεις μετατρέψει τον αρνητικό εσωτερικό διάλογο με το νου σου σε θετικό διάλογο, σε ρεαλιστικό διάλογο. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα έχεις πάρει τον έλεγχο των σκέψεών σου και στη συνέχεια, αμέσως μετά, η συναισθηματική σου κατάσταση θα είναι και αυτή πάρα πολύ καλή. Σε αυτό λοιπόν το σημείο και με αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα τεχνική θα ήθελα να σου ευχηθώ να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου. Καλή συνέχεια!